Για τις επόμενες 24 ώρες θα ελέγχω τη ζωή του Teo Gamer ξεκινώντας από τώρα. Παιδιά, θα υπάρχει και part 2 και ανυπομονώ πολύ για το part 2. Παιδιά, στο part 2 θα μου ελέγχει ο Teo Gamer τη ζωή. Challenge νούμερο 1. Teo Gamer, θα παίξεις για μισή ώρα Minecraft. Παιδιά, θα το δείτε στο επόμενο part αυτό. Αχ, πω ρε φίλε. Οχ, πέρασε μισή ώρα. Πάμε να δούμε ο Teo Gamer τώρα τι κάνει. Πω, άραζε εδώ πέρα μισή ώρα στο tablet του Teo Gamer και έπαιζα. Teo Gamer! Ναι. Τι κάνεις ρε, παίζεις Minecraft? Ναι, παίζω Minecraft και σπάω λίγο έτσι να δω λίγο κάποιες πηγές που βοηθώ να βρω. Όντως. Ναι, βέβαια. Αλλά τέλος πάντων, Σου έχω παιδιά. καλά νέα. Τι? Σου έχω καλά νέα. Να σου πω ποια είναι αυτά. Ότι πέρασε η μισή ώρα που έπαιζες Minecraft και τώρα έκανες complete το challenge νούμερο 1. Παιδιά, πάμε στο challenge νούμερο 2. Άντε πάλι με τα μαγικά. Παιδιά, φοράω γυαλιά όπως σας είπα. Συνεχίζουμε με αυτό που θέλει να πει ο Teo Gamer. Εγώ πάω λίγο να δω βίντεο. Όχι, θα μείνεις εδώ. Γιατί έχουμε το challenge νούμερο 2. Πάμε να δούμε τι φαγητό. Παιδιά, αναρωτιέμαι τι θα με κάνει, παιδιά, βοήθεια. Για να δούμε τι θα με κάνει. Παιδιά, like το βίντεο. Τι φάει έχεις? Έχεις γεμιστά εδώ παιδιά και έχεις και μπισκότα. Όχι, παιδιά, τι θα... Λοιπόν παιδιά, και περιμένετε ώσπου να πάρω και ένα πιάτο. Ωραία, Άντε πάλι με τα μαγικά. Λοιπόν, πες μου, άμα εσύ είσαι μάγος, και εγώ μπορώ. Παιδιά, θα δείξω το λίγο. Λοιπόν, Τώρα μας βλέπετε πιο καθαρά από ό,τι κατάλαβα. Τώρα τι θα με κάνεις, Αποστόλη Gamer, τι θα με φτιάξεις? λοιπόν, θα σου φτιάξω κάτι καλό. Αυτό τι είναι? Να σκουπίσω μπορώ? Όχι, αυτό είναι... αυτή είναι βρώμικη. Άντε τώρα, τέλος πάντων. Τι θα κάνω? Υπάρχει κάτι για να το σκουπίσεις? Το πια... Α, ναι. Παιδιά, ερχόμαστε σε λίγο. Τέλος πάντων. Παιδιά, το καθαρίσαμε. Καθαρό. Και πάμε να δούμε τι θα με ετοιμάσει. Πάμε εδώ, real. 1, 2, 3, 4. Όπα, συγγνώμη. 4 μπισκοτάκια. 4. Και παιδιά, γυρνάμε σε λίγο. 4 γεμιστά αμαρέτι. Γεμιστά αλαντίνι. Και θα πρέπει να βάλουμε. Θα βάλω και. Θα βάλω στο πιάτο και μπισκότο. Και θα πρέπει να τα φάμε. Ουπ. Λοιπόν, και 4 μπισκοτάκια. Γρήγορα. Άιντε. 1, 2. Και άλλα 2. Γρήγορα. Θα πρέπει να φάμε και τα 4. Ναι, θα πρέπει να φας εσύ τα 2 και εγώ τα 2. Και πάμε για το fight. Παιδιά, Πάμε.
Παιδιά, έχουμε άλλες 15 ώρες και πάμε στο challenge νούμερο 3 που θα πρέπει να κοιμηθούμε για Ναι, παιδιά, 11 ώρες. Θα κοιμηθείς για 11 ώρες. Και 3, 2, 1, πάμε. Ζουμ. Παιδιά, επειδή εγώ φοράω γυαλιά, θα είμαι κάπως έτσι. Παιδιά, τώρα θα πρέπει να κοιμηθούμε επειδή είναι 2 η ώρα το βράδυ. Απλά εμείς έχουμε ανάψει τα φώτα. Λοιπόν, από Teo Gamer και Tolly Gamer. Καλή νύχτα. Έλα εδώ ρε. Από Teo Gamer και Tolly Gamer. Καληνύχτα, τα λέμε το πρωί. Καλημέρα. Teo Gamer, ξύπνα. Teo Gamer. Teo Gamer. Teo Gamer. Teo Gamer. Teo Gamer. Ξύπνα. Δεν γίνεται άλλο, παιδιά. Θα τον πάω στο σαλόνι. Αυτό το πάρτι που και καλά τον πήγα στο σαλόνι ήταν edited και μου πήρε 15 ώρες να το φτιάξω, ναι. Ναι, μου πήρε 15 ώρες και καλά να σηκώνω τον Teo Gamer και να τον πάω στο σαλόνι. Παιδιά, θα το δείτε, είναι καταπληκτικό και αξίζει τουλάχιστον ένα respect. Πάμε να το δείτε. Teo Gamer. Δεν γίνεται άλλο. Θα σε πάω. Ό,τι την ώρα κοιμάσαι και κοιμάσαι. Κοιμάσαι και κοιμάσαι όλη την ώρα. Έλα εδώ τώρα. Έλα εδώ τώρα. Έλα εδώ τώρα. Πάμε. Πάμε, φίλε. Πάμε τώρα. Κοιτάξτε τώρα εδώ. Τώρα εδώ κοιμάται. Ω, δεν σηκώνεται. Μαξιλάρακι. Φυσικά, όχι, θα το σηκώσω έτσι. Teo Gamer. Teo Gamer. Τι βλέπεις στον ύπνο του και γελάει το παιδί αυτό. Τι γελάει. Καλά, εντάξει. Σήκω λίγο εδώ. Σήκω. Τι γελάει. Καλά. Τι βλέπει και γελάει αυτό το παιδί. Τέκει. Καλά, εντάξει. Σήκω. Σήκω εδώ. Πάλι κοιμάται. Teo. Τι έγινε? Σήκω γάμο το πίκι. Δεν τη βλέπεις την κάμερα. Τόση ώρα να σε ξυπνήσω προσπαθώ. Αποστόλη, δεν το κάνεις record αυτό. Όχι, record. Να, κοίτα. Ναι, παιδιά. Record έχω, τέλος πάντων. Ναι, απλά ήταν έτσι εκεί πέρα. Teo Gamer. Σήκω και έκανε 100.000 push-ups. Γιατί? Βασικά όχι 100.000, θα κάνεις 20 push-ups. Παιδιά, δεν ξέρω πώς να κάνω push-ups με μια τέτοια. Σήκω, κάτσε. Έτσι εδώ, ένα. Λίγεις τα πόδια σου, λίγεις τα χέρια σου, έτσι. Και τώρα σήκω έτσι. Κοίτα. Έτσι, κοίτα. Λίγεις τα χέρια σου, μετά πέφτεις κάτω και σηκώνεσαι. Κάτσε να πάω να το πω. Ωραία, πούστε. Teo, μάθε να κάνεις push-ups. Κοίτα τώρα, τι κάνεις. Έτσι. Τι κλείσεις εκεί τα χέρια σου. Κοίτα, έτσι. Ένα. Έτσι, έτσι. Κοίτα πως είσαι, το κάνεις. 1, 2. Κοιμήθηκε πάλι αυτό το παιδί. Πρέπει να το σηκώσουμε πάλι.
Σήκω γάμο το μπρε. Τα καλά γελάει. Σήκω γάμο το, σήκω. Σήκω ρε μαλάκα, σήκω ρε μαλάκα, η μέση μου. Παιδιά, τελευταίο challenge! Για τελευταίο challenge έχουμε ένα food fight. Και πάμε να σας δείξουμε τι θα φτιάξουμε και τι θα πάρει ο καθένας για να φάει, και όποιος κερδίζει το challenge αυτό και τελειώνει το 24 ώρες ελέγχω τη ζωή του Teo Gamer. Και πάμε! Λοιπόν, παιδιά, αφού αυτό το μέρος τελειώνει, τώρα μετά από αυτό σε κάποιες εβδομάδες θα ξεκινήσουμε να κάνουμε part 2, που θα ξεκινήσω εγώ να ελέγχω τον Αποστόλη Gamer τη ζωή. Φύγαμε για το τελευταίο challenge! Βρε Αποστόλη, δεν σταματήσει ποτέ αυτά τα μαγικά! Εντάξει, τώρα τέλος πάντων πάμε να Το δούμε! όχι παιδιά. μην το κλείσεις ρε. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε Να σας το δείξουμε Πάμε να κιόλας. σας το δείξουμε. Παιδιά, αυτά τα τελευταία πράγματα που Και έχω... όχι μόνο, και σαλάμι και κασέρι και φέτες, και όποιος τα φάει πιο γρήγορα τελειώνει το challenge. Θα τα φάμε εκεί πέρα, για δείξε λίγο Τέο. Εκεί πέρα θα τα φάμε, και εδώ και στο τραπέζι δείξε λίγο. Και η ώρα, και θα προσπαθήσουμε μέχρι να τελειώσει η ώρα να το φάμε, αλλά και να το φτιάξουμε. Πάμε παιδιά, επειδή το καθυστερήσαμε πάρα πολύ. Όχι, δεν μπορούμε. Ωραία παιδιά, Ωραία, ας τώρα πάρουμε αυτά. Ας πάρουμε αυτά και ας τα πάμε για να... Ωραία, είσαι ξεκινήσουμε. ο κάμεραμαν. Όχι. Καλά φαίνεται. Δεν πειράζει. Φαινόμαστε κάπως καλά. Δεν Γεια σας, πειράζει. παιδιά. Γεια σας παιδιά. Φαίνεται πολύ καλά η κουζίνα. Λοιπόν, πάμε να τα φτιάξουμε. Μισό αυτό το challenge. Μισό όλα τα challenges. Βοήθεια. Παιδιά, επίσης θα είναι full edited. Επίσης, 2, 1. επίσης, όπως είπαμε, θα είναι full edited από το... Αποστόλη Gamer. που είναι φίλος μου, όπως ξέρετε. Θα του δώσω 3 ευρώ. Όντως. Ναι. Μια Μπορεί χαρά. και 2 ή 1. Πώς το θέλεις? Τζάμπα ρε. Εντάξει. Οι φίλοι δεν παίρνουν λεφτά από τους φίλους. Παιδιά, έτσι είναι. Ήθελα να δω μάτα που είχαμε κάνει. Ωραία. Πάμε γιατί αρκετά το καθυστερούμε. Ωραία, μην το κυρίσουμε. Πρώτο είναι Πάμε αυτό. Για αρχή πιάτα θέλω. Θέλω μεγάλα πιάτα. Οκ, Αυτό είναι. ωραία. Medium πιάτο. Και έχουμε και ακόμα ένα ίδιο medium πιάτο. Λοιπόν, ας τα κάνουμε όλα σε αερά. Εγώ έχω μια πολύ ωραία Αυτό ιδέα. είναι καθαρό. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε τι θα κάνουμε. Ακούστε λίγο τι θα κάνουμε. Ο καθένας θα διαλέξει αυτό που θέλει να φάει για το τελευταίο challenge. Όπως στα σαλαμάκια και η κασέρι. Λοιπόν, μικρός αυτό. Οκ. Και πάμε τώρα για σαλάμια και κασέρια να δούμε τι θα πάρουμε και τι θα φάμε. Έχουμε πάρει Αποστόλη. Έλα. Δικό σου είναι αυτό. Οκ, εντάξει το gamer. Θα φάμε και από ένα γιαουρτάκι. Θέλεις? Δεν θέλω γιαούρτι. Παιδιά, Σου ελέγχω τη ζωή το gamer, γιαούρτι. δεν μ' αρέσει. Καλά. Παιδιά, αυτό θα είναι το πιο μεγάλο part. Όσο ήμασταν στα γυρίσματα, δηλαδή πριν το αρχίσουμε, Παιδιά, ο Τέο μου είπε όταν ήμασταν στα γυρίσματα να φάω εγώ πάρα πολλά πράγματα για το βίντεο. Έτσι δεν είναι? Ναι. Παιδιά, βάλτε like γιατί αυτοί κάνουμε πολλή δουλειά
Μόνο για εσάς, παιδιά. Μόνο για εσάς. Και εγώ γι' αυτό έχω τρένο και τρώω όλα αυτά για εσάς, παιδιά. Παιδιά, είναι όντως παιδιά, όχι, εντάξει, αλλά και κάνουμε, εντάξει. Ναι, εντάξει, δεν είναι κουντρός, ίσως είναι. Παιδιά, αυτό είναι σπασμένο. Κάτσε να φάω αυτό. Μη φας. Σαλάμι εδώ. Λοιπόν, σαλάμι εδώ. Παιδιά, αυτό θα το βάλουμε στα πιάτα μας όταν τελειώσουμε. Όχι. Ναι. Εγώ πάντως θα το κάνω έτσι. Μη τρως ρε, δεν ξεκίνησε το challenge. Μα πεινάω. Μη κλέβεις, εντάξει, μετά θα φας με όρεξη. Λοιπόν, ένα για σένα. Μη τη φας τώρα ρε. Είπαμε για το challenge, λοιπόν. Και μία για μένα. Και θα πάρω και ένα μπισκότο. Λοιπόν, παιδιά, όλοι ξέρουν ποιος κερδίζει σε αυτά, δείτε με. Ναι, εσύ θα κερδίσεις. Παιδιά, είχατε δει το τελευταίο part. Εγώ έτρωγα 2 μαζί. Παιδιά, θα κερδίσω το All Gamer. Πιστεύω. Όχι. Παιδιά, γράψτε κάτω στα comment. Ποιο πιστεύετε θα κερδίσει. Επίσης, εγώ έχω αυτό το γιαουρτάκι. Αυτά εδώ πέρα και πάμε να σας τα δείξουμε. Αλλά θέλεις να πάρουμε κάτι να φάμε. Δηλαδή, θέλεις να πάρουμε και drink. Αυτό θα είναι στο outro. Ξεκινάμε με τα μπισκότα. Αλλά πάμε να σας δείξουμε τι έχουμε να φάμε και θα καθίσουμε να τα φάμε. Πάμε να σας δείξουμε τι έχουμε να φάμε. Όλης Gamer Food. Αυτό. Και αυτό εδώ. Και Teo Gamer Food. Συν αυτό που θα το φάει τώρα ο Teo Gamer. Ο Πινάλας. Μη μιλήσω. Λοιπόν, παιδιά. Θα ξεκινήσει το food fight. Παιδιά, αυτό θα είναι το finale. Το final, παιδιά. Final fight. Final food fight. Παιδιά, ξέρετε τι μπορώ να κάνω για να τελειώσουμε αυτό. Α, όχι. Ένα θα φας. Δεν είναι τίποτα κειμένο αυτό. Θα χάσω. Πρέπει να πνιγώ.
Παύλο. Αν Παύλο, εμένα. Παύλο. Αν Παύλο. Παύλο. Παιδιά, δείτε. Περίμενε. Λοιπόν, έλα εδώ. Ναι, το ξέρω. Μόλις κάνω έτσι. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, βάλτε like, εγγραφή, share και comment. Και θέλουμε να σας πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ που έχετε κάνει αυτό το κανάλι support. Ευχαριστώ πολύ. Επίσης δουλέψαμε πολύ δύσκολα σε αυτό. Δούλεψα εγώ, ναι παιδιά. Και εμείς δουλέψαμε δύσκολα για αυτό το βίντεο για να το κάνουμε. Επίσης θέλω να σας πω, πάμε 100 subscribers για το giveaway. Και επίσης θέλουμε ένα μεγάλο respect για τον Αποστόλη Gamer από εδώ. Επειδή παιδιά έχει κάνει ένα μεγάλο και καλό edit και έκανε όλα να το φτιάξει. Οπότε ναι, bye! Όχι! Και ναι παιδιά, πάμε στο outro! Τέο Gamer. Ναι. Όλοι subscribe μαγκές. Και βγάλα αυτό το κομμάτι για να σας το αφιερώσω. Τέο Gamer. Σε τραγουδάω εγώ. Θα έρθει σύντομα. Να γράφω εκεί. Πήγαμε εκεί. Πάμε μακριά. Παιδιά, θέλετε κι άλλα βίντεο έτσι? Πάμε! Θα κάνουμε subscribe και like! Όλοι sub! Έχουμε για push-ups! 1, 2, 3, πάμε! Δούλεψε δύσκολα! Cringe outro, by the way! Παιδιά, θέλω να πάμε 100 subscribers πριν το καλοκαίρι. Εντάξει. Παρακαλώ πάμε και τώρα θα respect για αυτό. Και τώρα να κάνω κάτι γλωσσές. Μακριά. Ναι. Chill! Όλοι subscribe. Και
σημερινό βίντεο έχουμε ένα rate pizza di bono. Και ήρθε η ώρα να φάμε πιτσούλα. Πόσο καιρό έχεις να φας πίτσα? Δεν θυμάμαι. Πολύ καιρό πάντως, Πάντα ήθελα να φάω πίτσα di bono. Όχι όντως. Από τότε που άνοιξε λέω να πάω να πάρω, να μην πάρω. Αλλά τι έλεγαν οι γονείς σου? Δεν μ' άφηναν. Γιατί? Βασικά δεν είχα ρωτήσει καν. Ναι, ισχύει. Παιδιά, fun fact. Από την ώρα που άνοιξε άρχισα να τρώω από εκεί. Από την ώρα που άνοιξε. Την ημέρα που άνοιξε πήγαμε κατευθείαν και πήραμε. Εν τω μεταξύ εγώ πήρα την καυτερή την πίτσα. Για να μην φάει ο Τέο την καυτερή, εσύ καλή είναι αυτή που τρως. Δεν καίει πιστεύω, έτσι. Καίει λίγο. Και το τσικάρα. Αυτή η παιδιά, θα δείτε να κάνουμε ένα βίντεο που τρώμε μόνο καυτερά πράγματα. Για 24 ώρες. Δεν υπάρχει περίπτωση, όχι. Για μία ώρα. Για μία ώρα. Μάλλον. Ίσως το κάνουμε. Να κάνουμε stream, παιδιά. Μπα, stream όχι. Βασικά θα με κλείσει, ναι. Ναι. Παιδιά, βίντεο που τρώμε για μία ώρα καυτερά. Έρχεται, θα καούμε και μετά θα το κάνουμε rate, παιδιά, σε εκείνο το βίντεο. Οπότε περιμένετε μέχρι τότε. Ναι. Όχι, όντως πολύ ωραία ρε. Φίλε, η πίτσα ένα ακραίο 9,7 στα 10. Bye guys. Ο Τέο, βαθμολογία Τέο Gamer. Λοιπόν, το δικό μου, παιδιά, σίγουρα θα πάει ένα 9.